This is the real shit, guys. Ο καιρός, όπως βλέπετε, είναι σκατά. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω να κάνω μία ώρα. Δεν νομίζω. Why? Hello, Ελένη εδώ. Μάλλον θα αναρωτιέστε γιατί είμαι στο γήπεδο, γιατί είμαι εγώ εδώ, και η αλήθεια είναι ότι έκλεισα 26 Απρίλη να κάνω μαραθώνιο. Το ξέρω, δεν το περιμένατε αυτό από μένα, ούτε και εγώ το περίμενα από τον εαυτό μου. Όμως here I am, έχω δηλώσει συμμετοχή και σήμερα είναι η πρώτη προπόνηση. Θα δούμε πώς θα πάει. Λοιπόν, έχω να τρέξω, δεν ξέρω κι εγώ πόσο καιρό. Βασικά να περπατήσω, δεν ξέρω κι εγώ πόσο καιρό. Η στόχος για σήμερα είναι να κάνω ένα 30 λεπτό τρέξιμο. Και για κάποιους μάλλον φαίνεται εύκολο, για μένα δεν είναι. Ωραία, ξεκινήσαμε. Why? Yeah, we got this. Πάμε. Λοιπόν, από τα 20 λεπτά που τρέχω, έχω κάνει περίπου 5 λεπτά τρέξιμο. Παιδιά, δεν είναι τόσο εύκολο όσο φανταζόμουν. Δεν γίνεται να κάνω 30 λεπτά τρέξιμο από την πρώτη προπόνηση, πραγματικά. Και δεν ξέρω πώς θα το φτάσω. Ωραία, 5 λεπτά. Πες ότι κάνω άλλα 2-3 τώρα. Enough is enough για σήμερα. Μισή ώρα κάνω το γύρο του γηπέδου. Περίπου 5 λεπτά έχω κάνει τρέξιμο. This is the real shit, guys. Δεν γίνεται ενώ είσαι αγύμναστος να κάνεις απευθείας 10 και 20 λεπτά τρέξιμο. Δεν ξέρω τι περίμενα. Τέλος πάντων, θα το δούμε και στην επόμενη προπόνησή μου. Πάω να φάω. Bye. Hello, Ελένη εδώ. Δεύτερη προπόνηση για σήμερα. Ελπίζω να πάει καλύτερα. Διάλεξα μια άλλη τοποθεσία, τον Ιμποριό. Στόχος 10 λεπτά τρέξιμο. Let's go. Κάπου εδώ να πω ότι έχει άπειρο κόσμο σήμερα. Όλοι μάλλον απογευματιάτικα κάνουν όλο το τρέξιμό τους. Ο καιρός, όπως βλέπετε, είναι σκατά εδώ και 2-3 μέρες. Και ενώ ήταν προκαθορισμένο για χθες να κάνω την δεύτερη μου προπόνηση, χθες γινότανε κατακλυσμός κυριολεκτικά. Πρώτα λίγο περπατηματάκι και έπειτα τρεξιματάκι. Ας δούμε πώς θα αντέξω σήμερα. Αρχίζει να ψυχαλίζει, οπότε θα γυρίσω πίσω. Μικρόφωνο μου έμεινα από μπαταρία, αλλά νομίζω σήμερα τα πήγα λίγο καλύτερα. Πρέπει να έκανα ήδη 2 λεπτά, αλλά δυστυχώς έχω μάθημα, οπότε πρέπει να επιστρέψω. Έτρεξα 17 λεπτά και έκανα 1 χιλιόμετρο και 780 μέτρα. Νομίζω σήμερα έτρεξα πιο πολύ από την προηγούμενη φορά, παρόλο που τρέχω λιγότερη ώρα. Νομίζω ότι είμαι καλύτερα. Θα το δω και θα κάνω update. Over for today!
Hello, good morning. Σήμερα είμαστε σε διαφορετικό location. Είμαστε μέσα στο δάσος της Σύμης. Έχουμε κανονίσει να πάμε με παρέα πικνίκ πρώτα και μετά μάλλον θα παίξει τρεξιματάκι είτε μέσα στο δάσος είτε στο δρόμο προς Πανορμίτη. Θα δούμε. Αρχικά πρέπει να βρω τους άλλους. Δεν ξέρω αν έχω χαθεί, αν πάω σωστά. Φωνάζω τόση ώρα, δεν μου απαντάει και κανένας. Γιατί προφανώς εγώ άργησα και δεν πήγα με τους άλλους. Το παίξα Pro Max. Ψάχνω. Bye. Τους βρήκα. Και εν τω μεταξύ θέλω να δείτε που ήρθαμε να κάνουμε πικνίκ. Οκ, ξεκινάμε. Έχω έρθει λίγο πιο πάνω από τον Πανορμίτη και ο δρόμος είναι περίπου 1 ώρα πήγαινε έλα. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω να κάνω 1 ώρα, δεν νομίζω. Θα δούμε πώς θα πάει και σήμερα και μπορεί να γυρίσω πίσω λίγο πιο γρήγορα, έχει και αέρα. Οκ. Προς το παρόν έχω κάνει 1 χιλιόμετρο σε 8 λεπτά. Δεν ξέρω αν αυτό είναι καλό ή κακό. Τέλος προπόνησης για σήμερα. Έχει τρομερό αέρα. Λίγο μου την έσπασε προς το τέλος, αλλά σήμερα νομίζω ήταν η καλύτερη μου μέρα. Έτρεξα μέσα σε 30 λεπτά 3 χιλιόμετρα. Και δεν το έχω ξανακάνει, νομίζω ήταν και η μέρα μου με την καλύτερη απόδοση σε τρέξιμο. Δηλαδή σίγουρα έκανα 1 5 σε αυτό το 30 λεπτό, αλλά νομίζω και περισσότερο. Τώρα χωρίς να τα έχω δει, νομίζω η διαφορά μου είναι πολύ μεγάλη. Πολύ μεγάλη. Δεν είμαι για να τρέξω ακόμα 10 χιλιόμετρα, ούτε 5 δεν είμαι ακόμα, αλλά είναι μεγάλη διαφορά. Οπότε κλείνω αυτή την εβδομάδα με θετικές σκέψεις. Θα το δούμε και την επόμενη εβδομάδα. Stay tuned. Γιατί κάθε εβδομάδα θα έχουμε progress. Bye!